Πρόγραμμα Ανάσα για τη στήριξη των επιχειρήσεων στη Δυτική Ελλάδα. Αφορά ενίσχυση της ρευστότητας στις επιχειρήσεις με ποσά από 5 έως και 50.000 ευρώ. Όμως, όπως υποστηρίζουν οι μικρομεσαίοι, πολλοί μένουν απ' έξω λόγω των κριτηρίων που έχουν θεσπιστεί. Σε αυτό φυσικά δυστυχώς παρατηρούμε όμως ότι είναι πάρα πολλές επιχειρήσεις απ' έξω, πολύ απλά γιατί το 80% των επιχειρήσεων και εμπόρων που δραστηριοποιούνται στην περιφέρεια τη δική μας, λέγοντας απλά είναι αυτοαπασχολούμενοι, που σημαίνει ότι δεν μπορούν να το πάρουν γιατί έχει προϋπόθεση να απασχολείς έστω ένα άτομο ή να απασχολούσες μέχρι το 12ο του 2019 και φυσικά επειδή είναι πρόγραμμα ΕΣΠΑ προϋποθέτει φορολογική και ασφαλιστική ενημερότητα. Πρόγραμμα Ανάσα, πραγματικά, γιατί είναι ένα πρόγραμμα το οποίο έρχεται να δώσει τη δυνατότητα στις εταιρείες, στους ελεύθερους επαγγελματίες, στην εστίαση, στον τουρισμό, οι οποίοι έχουν μεγάλη απώλεια τζίρου λόγω της υγειονομικής κρίσης, έρχεται να τους δώσει μια ένεση, μια ανάσα ρευστότητας. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο σχεδιάστηκε την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας. Θα πω ότι είχαμε και την ιδέα του προγράμματος, γιατί το έχω δει τώρα και σε άλλες περιφερειακές ενότητες, σε άλλες περιφέρειες. Ήταν μια ιδέα εδώ του Νεκτάριου του Φαρμάκη και ήταν μια ιδέα που ξεκίνησε από την αρχή της υγειονομικής κρίσης. Απλώς περιμέναμε να την ανακοινώσουμε μέχρι τώρα για να δούμε τι είναι αυτό το οποίο θα έκανε η κυβέρνηση για τις επιχειρήσεις και τους ελεύθερους επαγγελματίες, ώστε να έρθουμε και εμείς να είναι ένα συμπληρωματικό πρόγραμμα. Οι επαγγελματίες που απασχολούν προσωπικό είναι αυτοί κυρίως που θα λάβουν την οικονομική ενίσχυση, με το σκεπτικό ότι εν μέσω πανδημίας διατήρησαν τις θέσεις εργασίας. Τα μικρά καταστήματα που είναι κυρίως αυτοαπασχολούμενοι και με δεδομένο ότι δεν έχουν πολλά έξοδα ή φορολογική και ασφαλιστική ενημερότητα βγαίνουν εκτός. Θα προτιμηθούν αυτοί αναγκαστικά που έχουν θέσεις εργασίας οι οποίες τις κράτησαν. Είναι δηλαδή οι επιχειρήσεις οι οποίες έβαλαν πλάτη αυτό το διάστημα και κάποιος που είχε 2, 3, 5, 10 εργαζόμενους και τους κράτησε στη δουλειά παρά το γεγονός ότι οι τζίροι του έπεσαν πάρα πολύ χαμηλά, θα προτιμηθούν αυτοί. Υπάρχει μια μοριοδότηση για αυτούς τους ανθρώπους και οι οποίοι θα πάρουν τα περισσότερα χρήματα. Θέλω να πω ότι ξεκινάνε από 5.000 αυτό το ποσό μέχρι 50.000 και μπαίνουν και οι ελεύθεροι επαγγελματίες. Είναι πολύ βασικό αυτό να το πούμε, ότι μπαίνουν και οι ελεύθεροι επαγγελματίες, βέβαια με τις διαδικασίες και με τη μοριοδότηση που προβλέπει το πρόγραμμα. Γιατί το πρόγραμμα αυτό είναι ΕΣΠΑ, είναι κοινοτικά χρήματα και καταλαβαίνετε ότι πάντα μπαίνουν κάποιες προϋποθέσεις οι οποίες δεν μπορούν να αλλάξουν εύκολα. Επειδή είναι ένα πρόγραμμα το οποίο ενισχύει την απασχόληση, ουσιαστικά θέλει και προϋπόθεση να έχεις ένα άτομο μέχρι το 12ο του 19. Άρα και να κάνεις αίτηση δεν συμπληρώνεις και τα μόρια τα απαραίτητα, εκτός αν κάνεις την αίτηση και δεις στην πορεία ότι δεν γίνονται τόσες πολλές αιτήσεις και πάνε μετά σε μια διεύρυνση. Αυτοί που έχουν κάνει ρυθμίσεις στις οφειλές προς τα ταμεία μπορούν να ενταχθούν στο πρόγραμμα. Φυσικά με το μπάχαλο που γίνεται αυτή τη στιγμή με τις ρυθμίσεις, ξέρετε ότι άλλες έχουν ματαιωθεί, άλλες έπρεπε να έχουν δοθεί, δεν δόθηκαν και ουσιαστικά είναι πολλά πράγματα στον αέρα, άρα και αυτό είναι ένα θέμα που πρέπει να το δούμε μέχρι να λήξει το πρόγραμμα, που δεν έχουμε πολύ καιρό γιατί είναι μέχρι 31 Οκτωβρίου, άρα καταλαβαίνουμε ότι πραγματικά θα μείνουν πάρα πολλοί συνάδελφοι απ' έξω. Έχει μια προϋπόθεση η επιχείρηση να έχει την προηγούμενη χρονιά 10.000 ευρώ έξοδα. Εμείς αυτό το 10.000 θέλαμε να είναι 6-5.000, να είναι πιο μικρό για να μπουν περισσότεροι. Δεν έγινε δεκτό γιατί σας λέω είναι ευρωπαϊκά προγράμματα και υπάρχει έτσι ένας μπούσουλας, να το πούμε έτσι, για όλα τα προγράμματα αυτά. Αλλά νομίζω ότι είναι μια πραγματικά οικονομική ανάσα 30 εκατομμυρίων ευρώ, η οποία προστίθεται στα άλλα προγράμματα που έχει κάνει η περιφέρεια και για τις εταιρείες ψηφιακής τεχνολογίας και για τις μεταποιητικές που είναι και εκεί άλλα 30 εκατομμύρια, συν τα 60 εκατομμύρια από το ΕΣΠΑ μας, το οποίο το δώσαμε στην κεντρική κυβέρνηση για να το διανύμει στην περιοχή της Δυτικής Ελλάδας. Πάντως, το δικαίωμα της υποβολής αίτησης το έχουν όλοι οι επαγγελματίες. Από εκεί και στο εξής, βάσει οικονομικών κριτηρίων και ζημιάς που έχουν υποστεί, θα αποφασιστεί εάν θα λάβουν την ενίσχυση. Η προθεσμία λήγει στις 26 Οκτωβρίου.